Θα εξηγήσουμε λίγο τώρα το τι είναι η μνήμη RAM και ποιες μονάδες μέτρησης χωρητικότητας χρησιμοποιούμε. Η μνήμη RAM είναι μνήμη τυχαίας προσπέλασης, δηλαδή είναι μια περιοχή αποθήκευσης δεδομένων που χρησιμοποιεί ο υπολογιστής για να εκτελέσει προγράμματα και να αποθηκεύσει προσωρινές τρέχουσες πληροφορίες. Οι πληροφορίες που αποθηκεύονται στη μνήμη RAM διαγράφονται όταν ο υπολογιστής σβήνει. Έχουμε μάθει σε προηγούμενο μάθημα ότι μπορούμε να πατήσουμε σε ένα αρχείο, δεξί πλήκτρο του mouse και να επιλέξουμε αντιγραφή. Όταν επιλέξουμε αντιγραφή, για όση ώρα είναι ανοιχτός ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, κρατά το συγκεκριμένο αρχείο προσωρινά στη μνήμη του και μπορούμε να το αποθηκεύσουμε αργότερα σε ένα μέσο αποθήκευσης που εμείς θέλουμε. Εάν κλείσουμε τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, τότε το συγκεκριμένο αρχείο χάνεται από την προσωρινή μνήμη του υπολογιστή. Θα δούμε λίγο τώρα τις μονάδες μέτρησης που χρησιμοποιεί ο ηλεκτρονικός υπολογιστής. Θα πατήσουμε διπλό αριστερό συνεχόμενο κλικ στο εικονίδιο υπολογιστής. Θα πατήσουμε διπλό αριστερό συνεχόμενο κλικ στον τοπικό δίσκο C. Και θα μεταφερθούμε στο φάκελο με τις εργασίες μας πατώντας διπλό αριστερό συνεχόμενο κλικ. Μεγιστοποιούμε το παράθυρό μας. Θα κλικάρουμε στο βέλος περισσότερες επιλογές και θα επιλέξουμε λεπτομέρειες. Εδώ λοιπόν μας δείχνει το όνομα, την ημερομηνία που έχει δημιουργηθεί το κάθε ένα αρχείο, τον τύπο του και το μέγεθός του. Στη γλώσσα της πληροφορικής, οι μονάδες μέτρησης που χρησιμοποιούνται για τη χωρητικότητα κάποιου αρχείου είναι το bit, το byte, το megabyte, το kilobyte, το gigabyte και το terabyte. Bit είναι η ελάχιστη πληροφορία που χρησιμοποιεί και μπορεί να αποθηκεύσει σε μια συσκευή προσωρινής ή μόνιμης αποθήκευσης ο ηλεκτρονικός υπολογιστής. Στην ουσία, το bit είναι ένα διαδικό ψηφίο. Η μονάδα που χρησιμοποιείται προκειμένου να μετρηθεί η χωρητικότητα των συσκευών αποθήκευσης και το μέγεθος των αρχείων είναι το byte. Προέρχεται από τη συντόμευση των λέξεων binary term. Ένα byte ισοδυναμεί με ένα χαρακτήρα και είναι μία σειρά 8 bit. Άρα 8 bit είναι ένα byte. Ένα kilobyte αποτελείται από 1024 byte. Συνήθως ένα kilobyte λέμε ότι είναι 1000 χαρακτήρες. Ένα megabyte είναι 1024 kilobyte. Ένα gigabyte είναι 1024 megabyte. Ένα terabyte είναι 1024 gigabyte. Στα αρχεία του συγκεκριμένου φακέλου παρατηρούμε το μέγεθος των αρχείων μας ότι είναι σε kilobyte. Αν πατήσουμε πάνω στο εικονίδιο υπολογιστής, θα παρατηρήσουμε στις μονάδες των σκληρών δίσκων ότι μας δείχνει σαν μονάδα μέτρησης gigabyte. Είπαμε λοιπόν 1024 byte είναι ένα kilobyte. 1024 kilobyte είναι ένα megabyte. 1024 megabyte είναι ένα gigabyte και 1024 gigabyte είναι ένα terabyte. Άρα λοιπόν οι μονάδες μέτρησης στον ηλεκτρονικό υπολογιστή είναι byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte. Για να κατανοήσουμε καλύτερα τις μονάδες μέτρησης θα ανοίξουμε ένα συνοπτικό πίνακα και εδώ θα εξηγήσουμε ότι 8 bit είναι ένα byte. Θα παρατηρήσουμε και τις συντομογραφίες της χωρητικότητας. Byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte. 1024 byte είναι ένα kilobyte. 1024 kilobyte είναι ένα megabyte. 1024 megabyte είναι ένα gigabyte και 1024 gigabyte είναι ένα terabyte. Παρατηρούμε λοιπόν ότι έχουμε μια πληθώρα μονάδων για τη μέτρηση της χωρητικότητας διάφορων συσκευών του ηλεκτρονικού υπολογιστή ή αρχείων.